Πάμε να δούμε ποιος είναι ο λόγος που απορρίπτεις τον εαυτό σου. Βλέπεις, υπάρχει μια σκηνή στα κόμικ του Snoopy, όπου ο Charlie Brown, το αφεντικό του Snoopy, βλέπει ένα κορίτσι και σκέφτεται «Αχ, πόσο θα ήθελα να πάω να μιλήσω μαζί της, αλλά δεν μπορώ να το κάνω γιατί ποιος είμαι εγώ, ενώ εκείνη είναι κάτι». Έτσι λέει. Τι συμβαίνει λοιπόν εδώ? Το κορίτσι δεν τον απερρίψε ποτέ. Ο Charlie Brown απορρίπτει τον εαυτό του προληπτικά, με βάση μια κρίση που ο ίδιος έχει εκδώσει για την αξία του. Και αυτό ακριβώς κάνει και η παθολογική κριτική. Δεν είναι ότι απλά σε κάνει να νιώθεις άσχημα. Αξιολογεί την επιλεξιμότητά σου να συμπεριφέρεσαι στον κόσμο. Όταν λες δηλαδή δεν αξίζω, δεν επιδιώκεις τη σχέση που θέλεις. Όταν λες είμαι ηλίθιος, δεν κάνεις αίτηση για τη δουλειά που θέλεις. Η αυτοκριτική σου τι γίνεται λοιπόν? Μια αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Αυτό που λες στον εαυτό σου για το ποιος είσαι, καθορίζει το τι επιχειρείς στον κόσμο και το ποιος γίνεσαι. Έχω κάνει ένα ολόκληρο βίντεο για το πώς να το σταματήσεις αυτό. Θα το βρεις στο YouTube, στο link, στο bio.